Γεια σας παιδιά. Προχθές βρήκαμε ένα γατουλάκι στον δρόμο και το μαζέψαμε. Τώρα εντάξει, δεν πίνει γάλα από τη μαμά του, τρώει κανονικά. Και αν θέλετε να σας μάθω και κάποια πράγματα. Να τους εδώ πέρα είναι, η ειδοποιήρα. Για πες γεια. Για πες γεια. Να τους. Σηκώθηκε. Έτσι να το δω. Λοιπόν τώρα, να σας πω οι περιπτώσεις πως είναι. Έχουμε 5 σκυλιά και άλλη μια γάτα. Αυτό, αν έχετε αρσενική γάτα και αυτό είναι αρσενικό, δεν θα τα πάνε καλά. Αν είναι φιλικό αυτό και η άλλη είναι αρσενική, θα τα πάνε μια χαρά. Δεύτερον, αν έχετε σκυλιά, δεν θα τα πάρει και πολύ καλά. Δηλαδή πρέπει να τους μάθεις ότι είναι εκεί πέρα. Δεύτερον, δεν το αφήνεις ποτέ μόνο του στον δρόμο. Ποτέ όμως. Διότι μπορεί να το πατήσει κανένα αμάξι. Τρίτον, αυτό το γατί έχει μαμά, αλλά ήταν μέσα στον δρόμο και το πήραμε. Πεινάει τώρα, δεν ξέρω. Να, σας χαιρετάει. Τι, να κάνετε εγγραφή και like, παιδιά. Τέλος πάντων, αν το γατί είναι 1 μηνών, το πάτε κατευθείαν στη μαμά του, αν έχει μαμά, διότι μπορεί να μην παίρνει αυτό το γάλα που έχουμε εμείς και να ψοφήσει. Άλλη περίπτωση είναι αν είναι αρρωστημένο. Τώρα δεν είχαμε κι εμείς 2 γατιά, εντάξει πέθανε δυστυχώς, διότι ήταν άρρωστα. Αυτό εδώ είναι μια χαρά στην υγεία του και θα το κρατήσουμε. Δεύτερον, αν το γατί είναι πάνω από 2 μηνών, μπορείτε να του δώσετε κοτόπουλα και τα κανονικά πράγματα, γατοτροφές και τέτοια. Τώρα, στην περίπτωση που το γατί είναι χτυπημένο, το πάτε σε γιατρό. Εδώ πέρα στο Λιξούρι δεν έχουμε γιατρούς για τα γατιά. Και πιο πολύ και ένα νοσοκομείο εδώ πέρα στο Λιξούρι που είναι, ένας γιατρός μιλάμε είναι άχρηστος. Άχρηστος όμως. Τέλος πάντων, αν θέλετε όμως το γατί και έχει και μαμά, προσπαθήστε να βρείτε τη μαμά του να την έχετε μαζί του. Αυτό είναι το καλύτερο δηλαδή, το καλύτερο πράγμα για το γατί. Τρίτον, το όνομά του πρέπει να του το πείτε από παιδί, όπως θα είναι δηλαδή τώρα. Γεια σου. Εμείς τον έχουμε ονομάσει Παπαδόπουλο, διότι είχαμε και έναν παλιό γάτο που το λέγανε έτσι. Και ναι, αυτά, και αν είναι μηνών, καλύτερα αν δεν έχει μαμά και είναι και 1 μηνών, γάλα. Αν είναι πάνω από 1 μηνών, του βάζετε νερό και κανονική τροφή. Να τους. Αν είστε σε Αθήνα, ας πούμε, δεν μπορεί. Καλύτερα να του πάρετε για τα Χέσρα. Αν είστε όμως Κεφαλονιά ή σε ένα νησί που έχει χώματα, έχετε δίπλα παραλία, έχετε χώμα, σαν αυτό εδώ δηλαδή, εδώ πέρα που είμαστε, εντάξει, πάρτε το από εκεί πέρα και μια κούτα βάλτε του. Ναι, έτσι λοιπόν.
Αυτά κάντε και το γατί θα είναι μια χαρά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα ξανατραβήξω κι άλλο βίντεο. Κοιτάξτε το πώς το κοιτάει. Πώς το κοιτάει με πιστόματι. Τέλος πάντων. Ένα τελευταίο. Αν το γατί βγάζει νύχια, καλύτερα πηγαίνετε το σε γιατρό. Αυτά. Και γεια σας.